Πίσω εδώ, κυρίες και κύριοι, είχαμε διαρροή αμμονίας σε επιχείρηση του Ρέντι, με τουλάχιστον έναν άνθρωπο να νοσηλεύεται διασωληνωμένος. Εκεί θα μεταφερθούμε και την Τζέννη, να βρούμε την Τζέννη Κρουσταλακίδη, για να δούμε, Τζέννη, τι ακριβώς συνέβη. Και να ξεκινήσουμε με αυτό, Λένα. Από την επιχείρηση ανασύρθηκε ημιλιπόθυμος, ένας άνδρας ηλικίας 50 με 60 ετών και μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ στο νοσοκομείο Αττικών, όπου αυτή την ώρα βρίσκεται διασωληνωμένος σε αρκετά κρίσιμη κατάσταση, όπως μας ενημέρωσαν οι θεράποντες ιατροί. Τώρα, νωρίς το μεσημέρι, είχαμε, όπως είπε, στην διαρροή αμμονία σε αυτή την επιχείρηση που βλέπετε στην περιοχή του Ρέντι. Σύμφωνα με πληροφορίες, προέρχεται η διαρροή από κύκλωμα ψήξης. Στο σημείο, ακόμα και αυτή την ώρα, επιχειρούν 17 πυροσβέστες με 5 οχήματα και η ειδική ομάδα της πρώτης ΕΜΑΚ έχουν εντοπίσει τη διαρροή, λένε, όπως μας λένε, μετρούν την αμμονία και προσπαθούν με ανεμιστήρες να τη διώξουν. Όπως μας ανέφεραν, μάλιστα, αυτή την ώρα τα επίπεδα αμμονίας είναι φυσιολογικά. Κλείνοντας, να σας πω ότι έχουμε διακοπή κυκλοφορίας στην Πειραιώς με τη λεωφόρο Κηφισού στο ρεύμα προς Αθήνα, στην Αερογέφυρα πριν τη Λαχαναγορά, αλλά και στη λεωφόρο Γεωργίου Παπανδρέου στο ρεύμα προς Αθήνα, Λένα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Τζέννη.